Γεια σε όλους, Σταύρος εδώ, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο σε αυτό το κανάλι. Λοιπόν, μετά από πολύ καιρό είμαστε στο πιστάκι του Σάβα, εδώ στην Καλύβα. Έχω πάρα πολύ καιρό να ανεβάσω βίντεο. Οι λόγοι είναι πολύ διάφοροι, λόγω δουλειάς, λόγω και το ότι βαριόμουν κάποιες φορές. Τέλος πάντων, το προσπερνάμε, είμαστε πάλι εδώ πέρα. Σήμερα το βίντεο έχει unboxing. Πάλι κάτι ιδιαίτερο και λίγο μεγάλο, θα το δείτε στην πορεία. Λοιπόν, πάμε στο σπίτι του Σάβα για να δούμε τι έχουμε. Φύγαμε. Μέσα είναι το racing πρώτα και μετά άνοιξε το. Άντε, βγάζε, φέρε κοφτάκι. Αυτή η αγρατζούνιστη. Αγρατζούνιστη. Θα το πας αυτό δοκιμισμένα. Γιατρός είχε αυτό το μηχανάκι. Γιατρός το πήρε, για πες. Κοφτάκια, φέρε, άντε, οργανώσου. Ούτε προστατευτικά, τίποτα δεν έχει διάφορα. Άστο, είναι για το... Στο κεφάλι να την έβαζε. Μη γελάς, Χαϊβάη, θα πάει έξω. Κυριάκο, τι γίνεται? Πήρε κανείς το χιστέρα από εδώ, είναι πολλά πάντα. Μήπως δεν πήρε κανείς? Αυτή είναι η φτηνή, η περσινή. 3 χρόνια την έχω. Μάνα. Δεν έχει άλλο. Φίλε. Αυτή δεν φάνηκε, ρε, πού έξω από... Τι να μάθει. Δεν σε γυρίσμα. Ναι, πάει. Και λαϊκά είναι Σάβα. Μάνα. Αφήστε το τα κάνα. Τα κάνα.
Bye.